Τι λέτε να κάνουμε μία ομορφιά σήμερα? Καλησπέρα σε όλα τα δημιουργικά πλάσματα αυτού του κόσμου και ευχαριστώ για τα 1000 όμορφα, πανέμορφα μηνύματα και φωτογραφίες που μας στέλνετε, για όλη την ομαδάρα εδώ του YouTube, για όλη την ομάδα, για τα κορίτσια που βοηθάνε στο πλέξιμο, για τα αγόρια που τραβάνε το βίντεο. Και πάμε να δούμε μια καινούρια όμορφη τρελή τσάντα, τσαντάρα όπως μου αρέσει να λέω. Ένας έρωτας μεγάλος καλοκαιρινός, τα χεράκια της θα είναι από ημάντα. Δείτε εδώ λεπτομέρεια τι σας φτιάξαμε, έχουν και τελείωμα, θα δούμε μαζί τα πάντα. Θα δούμε πώς γίνεται το άνοιγμα για να γίνει έτσι η τσαντούλα λίγο πιο βε και πώς κάνουμε και τις τρύπες, οι ονομαστές κουμπότρυπες, γιατί στην πλεκτική έχουν αυτό το όνομα και μία πλέξη μούρλια. Πάμε λοιπόν να δούμε τα υλικά που χρειάζεται αυτή η όμορφη τσάντα που δεν έχει και όνομα ακόμα. Γράψτε μου ονοματάκια από κάτω, θα χαρώ πολύ. Θα χρειαστούμε 2 κάπρι νήμα, 300 και 300 γραμμάρια, 600 δηλαδή σύνολο. Θα χρειαστούμε 2 ωραίους ημάντες, δεν ξέρω πώς θα τους ονομάσουμε ακόμα, τους φτιάξαμε στο εργαστήριο με τελείωμα εδώ, φανταστικά χεράκια. Και τον κόμπο θα δούμε μαζί, και τον κόμπο. 4 ωραία μπουντουζάκια, δερματάκια με μπουντουζάκια μαζί, 20 εκατοστά είναι το μεταλλικό. Και θα σας δείξω και ένα κολπάκι που θα υπάρχει μετά μέσα στο kit. Θα έχει άλλα 4 τέτοια δερματάκια με. Ένα φερμουάρ 30 εκατοστών. Ένα πάτος 26x10, λίγο διαφορετικός τόνος εδώ, δεν το πετύχαμε, δεν πειράζει, θα το έχουμε στα kit, θα είναι σωστός. Νούμερο 3 εργονομικό βελονάκι, νούμερο 4 και φυσικά όλα τα ραπτικά που χρειαζόμαστε, μάρκερ οπωσδήποτε, καμβά, ψαλίδι, φόδρα, με ζουρίτσα, βελόνα, μπετονιά, ξέρετε τώρα όλα αυτά τα ωραία, τα ραπτικά. Πρέπει να τα βάλουμε όλα μαζί σε ένα καλαθάκι και θα σας λέμε το καλαθάκι το ραπτικό πια. Λοιπόν, αφήνω στην άκρη, κρατάω το ένα κάπρι, τον πάτο των 26x10, φανταστικό σπατούλες, μου αρέσει πάρα πολύ. Και νούμερο 3 βελονάκι για να ξεκινήσουμε να κάνουμε την πρώτη σειρά που σε αυτή την τσάντα, όπως και στις περισσότερες φυσικά που κάνω, μου αρέσει ο τρόπος να ξεκινάει με τα γαϊτανάκια. Εδώ. Κάπρι, φανταστικό νήμα, θεϊκό νήμα όπως μου το ονομάζετε εσείς. Λοιπόν, η πρώτη σειρά ξεκινάει με τα γαϊτανάκια, δηλαδή βάζουμε το βελονάκι μας εδώ και διαμορφώνουμε τα θυλάκια από τρύπα σε τρύπα για να ξεκινήσουμε τις σειρές των αυξήσεων. Εδώ. Να το. Θα μου συνεχίσετε έτσι όλη τη σειρά την κυκλική, θα μπαίνετε, θα πιάνετε το νήμα, θα κλείνετε σαν βουβό, θα κόψετε το νήμα, δείτε πολλά βίντεο που γράφω ότι είναι και βίντεο αρχαρίων, πώς φτιάχνουμε τους πάτους. Το προχωράμε λοιπόν κυκλικά το συγκεκριμένο κομμάτι και φτάνουμε να δημιουργήσουμε αυτό εδώ το αποτέλεσμα. Έχω κόψει το νήμα, το έχω στερεώσει, βλέπετε δεν φαίνεται που έχω ξεκινήσει και η συγκεκριμένη τσάντα έχει 3 σειρές αυξήσεων για να διαμορφωθεί το στυλ της και η ομορφιά της, που θα πλέξουμε νούμερο 4. Πριν ξεκινήσω τις αυξήσεις, έχω ξεχάσει να σας πω τις τελικές διαστάσεις της τσάντας, κορίτσια. Το ξέχασα. Τι να κάνω κι εγώ. Λοιπόν, είμαστε 37 εκατοστά έχει φτάσει πλάτο στο επάνω σημείο, γιατί είναι λίγο νη, και 27 εκατοστά το τελικό ύψος. Εμείς θα πλέξουμε μέχρι 20 εκατοστά, βλέπετε εδώ που πάει το μπουντουζάκι, εδώ. Και από εκεί και πάνω θα δούμε πώς γίνεται η κουμπότρυπα. Γιατί για να μπει ένα τέτοιο μεταλλικό με τρύπα, θα κάνουμε τρυπούλες όπως ονομάζονται. Πάμε όμως να δούμε τα βήματα σιγά σιγά και θα φτάσουμε και εκεί. Νούμερο 4 λοιπόν, εργονομικό. Φανταστικό για νήματα για τσάντες τα εργονομικά και ειδικά τα δικά μας. Λοιπόν, ξεκινάμε από το στενό σημείο του πάτου, γιατί εμένα μου αρέσει ώστε αν γίνει σημάδι στην τσάντα να είναι από αυτό εδώ το σημείο. Στερεώνουμε και η πρώτη σειρά ανοιγμάτων θα είναι με 2 άρεχτα σε κάθε θυλάκι βάσης. 1, 2. Δύο άρεκτα λοιπόν σε κάθε θυλάκι και είναι η πρώτη σειρά ανοιγμάτων. Τελειώσαμε και την πρώτη σειρά ανοιγμάτων, προχωράμε κανονικά, χωρίς να κλείνουμε,
χωρίς τίποτα, άριχτα, για να προχωρήσουμε στη δεύτερη σειρά. Η δεύτερη σειρά ανοιγμάτων θα είναι όλα από ένα άριχτο και στις γωνίες, τα 3 γωνιακά, θα βάλουμε 2 άριχτα, 1 άριχτο, 2 άριχτα. Προχωράμε λοιπόν με αυτόν τον τρόπο. Ένα άριχτο σε κάθε θυλάκι, πέρα από τα 3 γωνιακά θυλάκια, που θα τα βάλουμε να είναι αυτά εδώ. Άρα έχω άλλο ένα και πάμε. 2 άριχτα εδώ στο πρώτο θυλάκι της γωνίας. Ένα άριχτο στο δεύτερο θυλάκι της γωνίας και 2 άριχτα στο τρίτο θυλάκι της γωνίας. Συνεχίζουμε με 1 άριχτο σε κάθε θυλάκι μέχρι την επόμενη γωνία που θα επαναλάβουμε τις ίδιες αυξήσεις. Πάμε να ξεκινήσουμε και την τρίτη σειρά ανοιγμάτων. Τι θα κάνουμε σε αυτή τη σειρά? Τελείως διαφορετικά πράγματα. Τα ανοίγματά μας θα είναι στο στενό σημείο του πάτου. Από εδώ και από εδώ. Δεν θα είναι στις γωνίες. Θέλω λοιπόν σε κάθε στενή πλευρά του πάτου να μου βάλετε 2 άριχτα στο πρώτο θυλάκι, 1, 2 άριχτα. Το ίδιο θα γίνει και από εδώ. Στα 3 θυλάκια του κέντρου εδώ, σε αυτό το σημείο, θα πάμε και θα βάλουμε 2, 1, 2. Γιατί ξεκινάμε ακριβώς από το κέντρο, αντιλαμβανόμαστε ότι εδώ θα ξεκινήσουμε από το 1 άριχτο, θα βάλω 2 άριχτα στο επόμενο και τελειώνοντας τη σειρά μου θα πάω και θα βάλω στο τελευταίο θυλάκι 2 άριχτα για να ολοκληρώσω τα ανοίγματα και της τρίτης σειράς. Πάμε λοιπόν. Έχουμε 1 άριχτο εδώ, 2 άριχτα στο επόμενο θυλάκι. Συνεχίζω όλη τη σειρά μου με 1 άριχτο. Δεν βάζουμε καθόλου στις γωνίες ανοίγματα, στην τρίτη σειρά πάντα ανοιγμάτων. Εδώ προχωράμε κανονικά και επαναλαμβάνουμε στην επόμενη στενή πλευρά του πάτου απλά τα 2, 1, 2 στα 3 θυλάκια. Και εδώ ολοκληρωθήκανε και οι σειρές με τις αυξήσεις για αυτή την τσάντα. Λοιπόν, πάμε να ολοκληρώσουμε και την τρίτη σειρά αυξήσεων. Έχουν μείνει 2 θυλάκια, 1 εδώ και φυσικά στο τέλος θα βάλουμε τα 2 άριχτα για να ολοκληρωθούν οι αυξήσεις που βάζαμε στην τρίτη σειρά στα στενά σημεία του πάτου. Από εδώ και πάνω θα ξεκινήσει η πλέξη μας. Οι μετρήσεις που θα σας λέω θα είναι από εδώ και πάνω. Τη σειρά δηλαδή που θα πλέξω τώρα θα την ονομάσουμε 1 σειρά. Οι αυξήσεις θα μείνουν αυξήσεις. Συνεχίζουμε κανονικά στα θυλάκια μας και κάνουμε σε κάθε θυλάκι από ένα μονό μισό ποδαράκι. Παίρνουμε νήμα και κλείνουμε όλα τα θυλάκια μαζί. Από ένα μονό μισό ποδαράκι λοιπόν σε κάθε θυλάκι είναι η πρώτη σειρά της πλέξης μας. Συνεχίζουμε και επαναλαμβάνουμε την ίδια πλέξη σε κάθε θυλάκι μέχρι να ολοκληρωθεί όλη αυτή η σειρά. Πάμε λοιπόν να ξεκινήσουμε τη δεύτερη σειρά της πλέξης μας, όπου θα δούμε και κάτι διαφορετικό, πώς θα φτιάξουμε το μονό μισό ποδαράκι και αυτή θα είναι η πλέξη μας από εδώ και πέρα μέχρι επάνω που θα τελειώσουμε την τσάντα μας. Παίρνουμε νήμα, μπαίνουμε στο θυλάκι, αλλά θέλω να μπείτε εδώ, θέλω να προσέξετε, θα πιάσετε και ένα νευράκι που έχει από κάτω, το κάνω άλλη μία φορά. Παίρνουμε νήμα και μπαίνουμε εδώ, σε ένα κενό που δημιουργείται. Θα μου πάρετε με αυτόν τον τρόπο το νήμα, γυρίζετε το βελονάκι σας
Έχουμε 3, παίρνω νήμα, τα κλείνω και τα 3 μαζί. Πάμε να το δούμε ξανά. Παίρνω νήμα, από κάτω το μονόποδαράκι έχει δημιουργηθεί εδώ ένα κενό, δείτε το λίγο. Δεν μπαίνω μόνο στο θυλάκι, πιάνω και αυτό εδώ το νεύρο, γυρνάω το βελονάκι μου, βγαίνω και ολοκληρώνω το μονό μισό ποδαράκι. Πάμε να το δούμε. Εδώ. Μπαίνουμε, είναι το θυλάκι σας εδώ, μπαίνουμε από κάτω που δείχνει ένα νεύρο που βγαίνει από την κάτω σειρά από το μονόποδαράκι, γυρνάμε το βελονάκι λίγο ανάποδα για να βγούμε και κλείνουμε κανονικά το μισό μονόποδαράκι. Με αυτόν τον τρόπο συνεχίζουμε όλη τη σειρά και όλες τις σειρές πλεξίματος που θα κάνουμε μέχρι το τέλος του πλεχτού μας. Αυτή είναι η πλέξη μας λοιπόν. Τι θέλω να πω εδώ, θα συνεχίσουμε έτσι κυκλικά, χωρίς να κλείνουμε, χωρίς να κάνουμε τίποτε άλλο, την ίδια πλέξη μέχρι να φτάσουμε 20 εκατοστά ύψος, θα βγάλω τώρα και το πλεχτό το έτοιμο να το δείτε, ή αλλιώς 25 σειρές από το μέτρημα της πλέξης που είπαμε. Είναι 25 σειρές. Πάμε όμως να δούμε γιατί έχει αυξήσεις εδώ. Η τσάντα αυτή λοιπόν θα φτάσει μέχρι αυτό το σημείο και θέλω να κατανοήσουμε κάτι. Για να γίνει αυτή η μορφή που βλέπετε, θα κάνουμε από την πρώτη σειρά που ξεκίνησα εγώ μέχρι άλλες 2 σειρές, δηλαδή θα έχουμε 3 σειρές χωρίς αυξήσεις και στην τέταρτη σειρά έχουμε αύξηση στο στενό σημείο και στο άλλο σημείο, στα 2 στενά σημεία. Όπου θα σας λέω αύξηση λοιπόν, σημαίνει ότι θα πραγματοποιήσετε 2 φορές την ίδια πλέξη που μόλις είδαμε, 2 φορές το ίδιο θυλάκι με τον ίδιο τρόπο. Έχουμε αυξήσεις στην 4η σειρά, στην 7η σειρά, στη 10η σειρά, στην 13η σειρά, στην 16η σειρά, στη 19η σειρά και στην 23η σειρά. Ανά 2 σειρές δηλαδή, μετά την 4η που θα έχουμε αύξηση, ανά 2 σειρές έχουμε αύξηση στη σειρά, πάντα στο στενό σημείο και από τις 2 πλευρές. Έτσι θα φτάσουμε να έχουμε αυτό εδώ το αποτέλεσμα και είναι το σημείο των 20 εκατοστών και 25 σειρών πλέξης που θα ξεκινήσουμε να δούμε πώς θα φτιάξουμε την κουμπότρυπά μας. Για πάμε να το δούμε. Θα αφήσω λοιπόν στην άκρη αυτό. Είναι μια πολύ εύκολη και ωραία πλέξη αυτή, παιδιά. Μου άρεσε πάρα πολύ. Ελπίζω και εσάς. Εδώ λοιπόν θα σας δείξω πώς θα μετρήσουμε σωστά για να δούμε. Καταρχήν έχουμε τα μπουντουζάκια μας με το δέρμα. Αυτά τα μπουντουζάκια είναι περίπου 5,5 εκατοστά αν θυμάμαι, ναι ακριβώς. Και για να ξέρετε το μπουντουζάκι μέσα λέγεται 20 μμ, δηλαδή 2 εκατοστών που μετράμε το εσωτερικό στα μεταλλικά όταν έχουν τρύπα. Λοιπόν, τι γίνεται τώρα εδώ, το πλεχτό μου είναι 40 εκατοστά. Που σημαίνει, βάζω ένα μάρκερ εδώ για να το μοιράσω στα 2. Βλέπετε, τα 20 εκατοστά, για να μην σας μπερδέψω. Έχω βάλει εδώ στην άκρη και εδώ και βάζουμε και ένα εδώ στο κέντρο. Θέλω να αφήσω 15 εκατοστά κενό από το ένα μπουντούζι μέχρι το άλλο. Να τα βάλω λίγο φυσικά για να τα βλέπετε κι εσείς. Εδώ θα είναι τα μπουντουζάκια για να μην σας μπερδεύω, σε αυτό το σημείο. Βλέπετε, το κενό μεταξύ τους θα είναι 15 εκατοστά. Το κενό λοιπόν που έχω αφήσει ανάμεσα στα 2 μπουντουζάκια είναι 15 εκατοστά. Που σημαίνει, αν το μοιράσουμε στα 2, έχουμε 7,5 εκατοστά από τη μία και από την άλλη. Που σημαίνει, πιάνω από το κέντρο που έχω βάλει το μάρκερ μου και εδώ και βάζω το ένα μάρκερ ξανά
και το ίδιο κάνω από την άλλη πλευρά, εδώ. Βλέπετε, πάει 7,5. Βάζω λοιπόν και αυτά τα δύο μάρκερ. Τώρα, με το πιο απλό τρόπο τι μπορείτε να κάνετε. Αν βάλετε εδώ ακριβώς το δερματάκι ανάποδα για να δείτε το κενό σας, είναι ενδιάμεσα 4 θυλάκια. 1, 2, 3, 4 που δεν πρέπει να πλεχτούν. Αυτό θέλω να πω, για να κάνουμε την κουμπότρυπα. Άρα θα πάω και θα βάλω ένα μάρκερ ακόμα για να ξέρω πού θα ξεκινήσω το πλεχτό μου. Τι χρώμα να πάρω, θα πάρω μπλε. Λοιπόν, από το μάρκερ μου λοιπόν αφήνω 1, 2, 3, 4 και το βάζω στο πέμπτο, εδώ, για να ξέρω ότι αυτό εδώ το κομμάτι θα είναι το κενό που δεν θα πλέξω. Πάω και κάνω ακριβώς το ίδιο από την αντίθετη πλευρά, για να μην χάσω τη σειρά μου και να ξέρω πού θα πλέξω. Λοιπόν, το ίδιο κάνουμε για κάθε μάρκερ, το καταλαβαίνετε. Θα πάτε και θα κάνετε το ίδιο για κάθε πλευρά, όπως και από εδώ. Αφήνουμε λοιπόν πάλι 1, 2, 3, 4 και πάμε εδώ στο πέμπτο. Θα βάλω και από την άλλη για να μπορούμε να ξεκινήσουμε να πλέκουμε και να σας εξηγήσω τα κομμάτια που θα πλέξουμε. Λοιπόν, εδώ είναι το κομμάτι που θα μείνει κενό και δεν θα πλεχτεί. Εδώ είναι το κομμάτι που θα μείνει πλεχτό και δεν θα πλεχτεί. Έχουμε φτάσει στην 25η σειρά, που αν θυμάστε καλά στην 23η είχαμε βάλει αυξήσεις, που σημαίνει έχω κάνει άλλες 2 σειρές χωρίς αύξηση, είμαι στη σειρά που πρέπει να κάνω αύξηση. Σε αυτή την τσάντα θα κόβουμε το νήμα σε κάθε σειρά και θα δείτε τι σειρές θα πλέξουμε για να το κατανοήσετε. Λοιπόν, εδώ λοιπόν θα πρέπει να κόψουμε το νήμα μας, να το στερεώσουμε και να ξεκινήσουμε την όμορφη διαδικασία για τις κουμπότρυπες. Θα στερεώσω ωραία το νήμα, εσείς λίγο καλύτερα από μένα, ναι. Θα πω λοιπόν μέσα, εδώ. Λοιπόν, το στερεώσαμε και πάμε να ξεκινήσουμε να δούμε τα κομμάτια που θα πλέξουμε. Τα κομμάτια που έχουμε να πλέξουμε, για να μην σας μπερδεύω, είναι από αυτό το σημείο μέχρι εδώ και πάλι πίσω, μάλλον από την αρχή για 4 σειρές. Το επόμενο σημείο είναι από εδώ μέχρι εδώ, για να μας γίνει η κουμπότρυπα, και το ίδιο μετά από εδώ μέχρι εδώ, επανάληψη λοιπόν και στην πίσω πλευρά. Πάμε να το δούμε όμως στην πράξη. Θα ξεκινήσω από εδώ που έχω βάλει το μάρκερ, θα στερεώσω ωραία το νήμα μου. Εδώ και ξεκινάω απευθείας στο ίδιο θυλάκι και κάνω την πλέξη μου. Παίρνω νήμα λοιπόν, μπαίνω εδώ στο νευράκι, ό,τι κάναμε στην πλέξη μας. Παίρνουμε ανάποδα με το βελονάκι το νήμα και κλείνουμε. Στερεώνουμε καλά γιατί είναι το πρώτο και πάμε να κάνουμε επανάληψη στο επόμενο θυλάκι. Παίρνω νήμα, μπαίνω εδώ στο νευράκι όπως μάθαμε, βγαίνω και κλείνω. Συνεχίζω με τον ίδιο τρόπο και κάνω την πλέξη μου την ίδια σε κάθε θυλάκι μέχρι να φτάσω στο μάρκερ που έχω βάλει από την πίσω πλευρά, σε αυτό το σημείο. Κατανοήστε καλά πού θα γίνουν οι τρύπες όπως βάλατε τα μάρκερ για να είστε σίγουρες ότι δεν κάνετε κάποιο λάθος. Τυχαίνει και η σειρά που κάνουμε τώρα έχει και αύξηση. Τις αυξήσεις δεν τις σταματάμε, που σημαίνει πάλι στο κεντρικό σημείο της σειράς μας, στο στενό σημείο εδώ, θα βάλουμε αύξηση και θα τη δούμε κιόλας για να δείτε πώς γίνονται οι αυξήσεις με αυτή την πλέξη.
Λοιπόν, εδώ στο κεντρικό σημείο είναι η σειρά που πρέπει να βάλουμε λοιπόν αύξηση. Θα πάω και θα βάλω 2 φορές την πλέξη μου. Πάμε να το δούμε. Πάντα πιάνω τον νεύρο που είναι από κάτω, βγαίνω, εδώ. Ξαναεπαναλαμβάνω στο ίδιο θυλάκι με τον ίδιο ακριβώς τρόπο. Πάω στο επόμενο. Αυξήσεις από εδώ και πέρα θα χρειαστούμε ανά 2 σειρές, η τρίτη σειρά έχει αύξηση. Θα κάνουμε σύνολο 4 σειρές μέχρι να ολοκληρωθεί η κουμπότρυπά μας στο μέγεθος που χρειαζόμαστε για να μπουν τα μπουντούζια μας. Ολοκληρώνω εγώ τώρα την πρώτη και έχουμε να κάνουμε 4 σειρές για κάθε κομματάκι του πλεχτού μας. Και έτσι θα φτάσουμε στο ύψος που χρειαζόμαστε. Κάνουμε και εδώ το τελευταίο μας, μπαίνουμε, πιάνουμε το νευράκι, εδώ. Να σας πω ότι σε αυτό το σημείο για τις 4 σειρές θα κόβουμε το νήμα σε κάθε σειρά. Εύκολο είναι, μην το φοβάστε. Κόβουμε, βγάζουμε και φυσικά στερεώνουμε από μέσα. Το αφήνω εγώ τώρα για σας. Γυρνάτε πάλι το πλεχτό σας από εκεί που ξεκινήσατε και πάμε να κάνουμε τη δεύτερη σειρά σε αυτό το σημείο για να συνεχίσουμε πάλι το ίδιο μέχρι να ολοκληρώσουμε 4 σειρές με τον ίδιο τρόπο. Μπαίνουμε δηλαδή εδώ στο πρώτο θυλάκι που έχουμε φτιάξει, στερεώνουμε πάλι το πλεχτό μας, εδώ, στερεώνουμε. Και πάμε σε αυτό το ίδιο θυλάκι που στερεώσαμε και ολοκληρώνουμε την πλέξη που έχουμε μάθει. Παίρνουμε νήμα, προσέχουμε το νεύρο αυτό που πρέπει να πιάσουμε εδώ από κάτω από το θυλάκι, πιάνουμε το βελονάκι ανάποδα με το βελονάκι το νήμα και βγαίνουμε. Έτσι θα κάνουμε σε όλα τα κομμάτια που χρειάζεται να πλέξουμε. Θα κόβουμε το νήμα. Πάμε στο επόμενο και πάμε πάλι. Συνεχίζουμε λοιπόν με τον ίδιο τρόπο για σύνολο 4 σειρές. Μην ξεχνάτε, βάλαμε αύξηση στην 26η εδώ που φτιάξαμε τώρα. Στις επόμενες 2, 27-28 δεν θα χρειαστεί. Θα έχουμε όμως την 29, δηλαδή την από πάνω την τελευταία σειρά. Λοιπόν, τι έχουμε κάνει εδώ. Σας έφτιαξα τις 4 σειρές που λέγαμε από τη μία πλευρά και στη μέση. Εσείς θα μου κάνετε και την άλλη πλευρά εδώ και το κεντρικό σημείο για να κατανοήσουμε πώς γίνεται η κουμπότρυπα, η τρύπα για να μπει το μπουντούζι. Συνεχίζουμε τώρα από πάνω από τις τρύπες που φτιάξαμε τις κουμπότρυπες και κάνουμε άλλες 3 σειρές, ξεκινώντας πάντα από το κέντρο μας, εδώ μάλλον, φτάνουμε και στερεώνουμε πάλι, κάνουμε την ίδια την πλέξη που έχουμε μάθει. Παίρνουμε νήμα, μπαίνουμε στο ίδιο εδώ το θυλάκι, παίρνουμε ανάποδα το βελονάκι όπως έχουμε δει και πάμε να δούμε τι θα κάνουμε. Εδώ θα πάμε κυκλικά και θα πιάσουμε όλα τα θυλάκια και θα περάσουμε και πάνω από τις τρυπούλες με τον τρόπο που θα σας δείξω μόλις τώρα.
σύνολο θα κάνουμε λοιπόν άλλες 3 σειρές. Και έτσι έχουμε φτάσει τελικό ύψος 27 εκατοστά την τσάντα μας. Μπαίνουμε και εδώ που είναι το τελευταίο θυλάκι πριν την τρύπα μας. Λοιπόν, αν θυμάστε έχουμε αφήσει 4 εδώ θυλάκια, που σημαίνει θα κάνω 4 γαϊτανάκια στον αέρα, 1, 2, 3, 4 και θα πάω να ενώσω έτσι τη μία πλευρά με την άλλη, πάλι με την πλέξη μου. Δεν κάνω τίποτα διαφορετικό σε αυτό εδώ το σημείο. Μισό λεπτάκι να μπω από κάτω έτσι όπως πρέπει. Κανονικά. Και συνεχίζω λοιπόν με αυτόν τον τρόπο. Εδώ έχει κρυφτεί. Να το ενώσω λίγο για να σας δείξω και το μπουντούζι πως μπαίνει πάνω κάτω. Ξέρω, εγώ αυτή τη τζαντούλα την αγαπώ πάρα πολύ. Είναι τόσο σικάτη, τόσο όμορφη, τόσο απλά ωραία λουράκια από η Μάντα. Λοιπόν, συνεχίζουμε λοιπόν με αυτόν τον τρόπο, κυκλικά πια, και κάνουμε 3 σειρές σύνολο για να φτάσουμε σε αυτό εδώ το ύψος. Μένουν λίγα πράγματα. Ακούστε, θα μου το ολοκληρώσετε. Υπολογίστε ότι θα φτάσει 27 εκατοστά το ύψος. Τι μας έχει μείνει? Φυσικά μέσα θα μπει στακάρισμα και φόδρα. Εκεί θα ανατρέξετε στο βίντεο για τις φόδρες που δείχνουμε αναλυτικά για κάθε είδους φόδρα, πώς θα τη βάλετε και πώς θα στακάρετε την τσάντα σας. Θα το βρείτε από κάτω στο link. Λοιπόν, πάμε τώρα να σας δείξω κάτι άλλο. Οι μάντες που σας έχουμε φτιάξει έχουν ένα 20 μήκος σύνολο, που σημαίνει μπορείτε να ρυθμίσετε εσείς πόσο θα κάνουν τα χεράκια σας, αφήνοντας εδώ όπως το βλέπετε το δικό μας χεράκια τα έχουμε αφήσει 60 εκατοστά, έχει γίνει ο κόμπος και εδώ κάτω έχει μείνει 10 εκατοστά. Αν θέλετε τώρα τα χεράκια λίγο πιο μακριά, εννοείται και γίνεται, θα αφήσετε λιγότερο κομμάτι εδώ κάτω. Πάμε να σας δείξω λιγάκι για τα μπουντούζια και όλες τις λεπτομέρειες στην έτοιμη τσάντα, γιατί νομίζω θα το κατανοήσετε κι εσείς καλύτερα. Λοιπόν, θα ανοίξω την τσάντα να δείτε με το φερμουάρ ένα κολπάκι που έχουμε κάνει και είναι πάρα πολύ ωραίος τρόπος. Λοιπόν, το φερμουάρ, όπως θα το πάρετε το δερμάτινο, σε κάθε τρυπούλα θα μου κάνετε από 2 άρεχτα σε κάθε τρύπα, από τη μια πλευρά και από την άλλη, ώστε να μπορεί να ραφτεί επάνω στη τσάντα μας με τη βελόνα μπετονιά, εδώ, με αυτή τη βελόνα μπετονιά και με το νήμα, όπως έχουμε μάθει σε πάρα πολλά βίντεο. Ένα κολπάκι που κάναμε είναι ότι αφήσαμε εδώ 1, 2, 3, 4, 5, 6 με 7 θυλάκια χωρίς να τα ενώσουμε για να μπαίνει το χεράκι από μέσα. Είναι φανταστική ιδέα και ελάτε να σας δείξω τι έχω κάνει και από εδώ. Βλέπετε? Δείτε τι όμορφη που είναι από μέσα. Περνάει λοιπόν έτσι ο ημάντας αυτό το λουράκι και δείχνει πάρα πολύ όμορφη, ώστε να μην κόψουμε τη φόδρα. Αλλά τι έχω προβλέψει εγώ? Στα kit σας έχω δώσει άλλα 4 δερματάκια που δεν έχουν μπουντουζάκια επάνω, έτσι ώστε να τα ράψετε από μέσα και θα ράψετε και το απ' έξω μαζί, έτσι που να γίνει μια ομορφιά και να μην φαίνεται η φόδρα που έχει την τρυπούλα εκεί και μπορεί να φαίνεται λίγο ξεφτισμένο. Το επόμενο κολπάκι που σας προτείνω είναι αυτά τα 7 θυλάκια, όντως να μην τα ράψετε, να περάσετε από κάτω μέσα στο πλεχτό και να πάτε εδώ και δείχνει τόσο ωραία. Μόλις το φτιάξαμε αυτό, κορίτσια, μας άρεσε πάρα πολύ η ιδέα. Το ανακαλύψαμε και λέμε τι φανταστική ιδέα για το φερμουάρ όταν έχουμε μπουντούζια. Λοιπόν, ο τρόπος που ράβουμε τώρα τα μπουντουζάκια είναι πολύ απλός. Ή μέσα ή έξω, καταλαβαίνουμε ότι θα βάλουμε το μπουντούζι επάνω στην τρύπα που έχουμε δημιουργήσει.
Παίρνουμε με τη βελόνα και την κλωστή, βάζουμε και από μέσα το άλλο δερμάτινο στοιχείο που θα βρείτε στο kit και ράβουμε. Έχει μπει η φόδρα, έχει μπει και το στακάρισμα. Τα χεράκια περνάνε πανεύκολα, δείτε τι έχουμε κάνει. Εδώ τσακίζετε το δερματάκι, περνάει από μέσα, αφήνετε όσο κομμάτι θέλετε και παίρνετε και κάνετε όποιο κόμπο εσάς σας αρέσει ή της γραβάτας ή κάποιον άλλον, το γυρνάτε δηλαδή με ωραίο τρόπο, βλέπετε αν σας αρέσει εκεί το μήκος του, όταν θα είναι πια ραμμένα πάνω στην τσάντα φυσικά, ναι, το στρίβουμε και λέμε, εδώ μας φαίνεται πολύ μακρύ, μπορούμε να πάμε να το κάνουμε λίγο πιο κοντό. Αυτό είναι όλο, είναι φανταστική. Λοιπόν, αυτή ήταν η όμορφη τσαντούλα που δεν έχει όνομα ακόμα. Εγώ είμαι η Κατερίνα, είναι το κανάλι της Handybrand. Δείτε τι όμορφα kit υλικών σας έχουμε φτιάξει από κάτω στο link και τι άλλο θα κάνετε. Τι άλλο θα κάνετε. Τώρα, αυτή τη στιγμή, να μου πατήσετε το κουδουνάκι για να τα λέμε κάθε εβδομάδα με ένα νέο βίντεο μαζί. Φιλιά πολλά αμέτρητα δημιουργικά. Φιλάκια!